Πολιτισμού Νέας Ορεστιάδας, συνεπής στις αρχές του, συμβάλλει με το μέγιστο δυνατό τρόπο στην διαδικασία προώθησης και προβολή των τοπικών παραδοσιακών χωρών, τραγουδιών και γενικά της τοπικής παράδοσης, συμμετέχοντας στο δεύτερο Διεθνές Σεμινάριο Παράδοσης που οργανώνει ο Κυριάκος Μωυσίδης στο Βόρειο Εύρο με τίτλο Εύρος Project 2. Το δεύτερο Διεθνές Σεμινάριο Παράδοσης και Τραγουδιών με τίτλο Εύρος Project 2 διοργανώνεται τον Αύγουστο στο Βόρειο Εύρο. Η Στέγη Ελληνικού Λαϊκού Πολιτισμού Ορεστιάδας συμμετέχει σε αυτό με σκοπό την προώθηση και προβολή των τοπικών παραδοσιακών χωρών. Για την ιστορία, ο Κυριάκος Μωυσίδης, καθηγητής φυσικής αγωγής και αντιπρόεδρος του Κέντρου Μελέτης Παραδοσιακών Χωρών Ο Κύκλος, με έδρα τη Θεσσαλονίκη, και μέλη της Στέγης συμμετείχαν στη διοργάνωση του πρώτου Εύρος Project τον Ιούλιο του 2015. Ο πρόεδρος της Στέγης, Άγγελος Νικολαίδης, μιλά για το πρώτο γλέντι που θα σημάνει την έναρξη των εκδηλώσεων την Παρασκευή 2 Αυγούστου. Η Στέγη Ελληνικού Λαϊκού Πολιτισμού θα ξεκινήσει τη φιλοξενία του Διεθνού Σεμιναρίου που πραγματοποιείται σε όλη την Ελλάδα. Είναι η δεύτερη φορά που γίνεται εδώ, έχει τον τίτλο Project και όταν αφορά τον Εύρο έχει τον τίτλο Εύρος Project. Το project του Κυριάκου Μωυσίδη είναι να γνωρίσει σε Έλληνες φιλέλληνες από όλη την Ιφίλιο τις τοπικές παραδόσεις, την τοπική ζωή της κοινωνίας, παραδοσιακούς χορούς, παραδοσιακά φαγητά, φορεσιές, τραγούδια, γενικά το πώς ζούσαν οι άνθρωποι μας στην επαρχία. Τα project δεν γίνονται μόνο στον Εύρο, έχουν γίνει και σε άλλες περιοχές όπως προανέφερα. Στον Εύρο όμως είναι η δεύτερη φορά που οργανώνεται, η πρώτη είχε γίνει το 2015. Θα πούμε αναλυτικότερα κάποια πράγματα στη συνέχεια. Η Στέγη τώρα ως φορέας πολιτισμού της πόλης μας υποδέχεται αυτούς τους ανθρώπους σε ένα γλέντι, σε ένα πρώτο γλέντι, το οποίο θα διοργανώσει στο προαύλιο χώρο εκεί του παλιού σταθμού, όπου κάνουμε και τις γιορτές του σταθμού. Θα υπάρχει catering, θα υπάρχει ζωντανή μουσική, θα υπάρχει συμμετοχή από χορευτικό τμήμα της Στέγης, το οποίο θα παρουσιάσει ενδεικτικά χορούς από όλη την περιοχή, την οποία θα επισκεφτούν όλοι αυτοί οι άνθρωποι, και στη συνέχεια θα υπάρχει και το χορευτικό από τον Πολιτιστικό Οικολογικό Σύλλογο Περαίας Θεσσαλονίκης, οι οποίοι έρχονται για να παρουσιάσουν χορούς γενικά από τις αλυσμόνητες πατρίδες. Να πούμε ότι όλο αυτό θα κρατήσει ένα δεκαήμερο. Η Στέγη ουσιαστικά θα έχει μια σχετική εθελοντική, θα παρέχει μάλλον μια σχετική εθελοντική βοήθεια προς το σεμινάριο, αλλά πάρα πολλοί πολιτιστικοί φορείς της πόλης μας, πάρα πολλοί πολιτιστικοί φορείς του Δήμου μας, αλλά και του Δήμου Διδημοτήχου, θα συνδράμουν στην όσο καλύτερη παρουσίαση της ευρύτικης φιλοξενίας και της τραγικής παράδοσης. Μετά το πρώτο γλέντι φιλοξενίας της Στέγης προς τους συμμετέχοντες στις εκδηλώσεις Εύρος Project 2 θα ξεκινήσουν και οι εισηγήσεις σε γνωστό ξενοδοχείο της Ορεστιάδας με παρουσιάσεις εθήμων φορεσιών τραγουδιών. Το Εύρος Project λοιπόν είναι ένα σεμινάριο το οποίο, όπως είπα και πριν, απευθύνεται σε ανθρώπους που προέρχονται από όλο τον κόσμο. Και όταν λέω από όλο τον κόσμο, από όλες τις άκρες της γης, από όλες τις υπήρους. Ο δάσκαλος μου, ο Κυριάκος ο Μωυσίδης, ο συνεργάτης μας ο Παναγιώτης ο Ζικίδης, ο Δημήτρης ο Σπανός, η Ζηνοβία η Ζάχαρη, εγώ ο ίδιος, η δόκτωρ Ελένη Φιλιππίδου, η Λίτσα Ιουλιανούδη, θα είναι κάποιοι από τους εισηγητές οι οποίοι θα υποδεχτούν αυτούς τους ανθρώπους για να τους παρουσιάσουν την τοπική παράδοση, και από τα ονόματα μόνο που ακουστήκαν μπορούμε να αντιληφθούμε πάρα πολύ καλά ότι υπάρχει μια διασπορά του σεμιναρίου αυτό σε διάφορα σημεία του Βορείου Εύρου. Να το ξεκινήσουμε κατά ημερομηνία για να γνωρίζει και ο κόσμος ποιες περιοχές αυτό το σεμινάριο θα επισκεφτεί. Να πούμε εδώ ότι το πρωί θα υπάρχουν εισηγήσεις που θα απευθύνονται μόνο σε αυτούς, δηλαδή εμείς οι χοροδιδάσκαλοι, οι εκπρόσωποι τέλος πάντων του πολιτισμού, θα παράσχουμε πληροφορίες, γνώσεις γύρω από το τι θα δει κάθε μέρα αυτός ο ξένος που επισκέπτεται την πόλη μας, που θα κινείται μέσα εδώ στα χωριά που θα πάει. Να το πάρουμε λοιπόν ανά ημερομηνία για να υπάρχει λίγο στο μυαλό του κόσμου. Ξεκινάμε λοιπόν την Παρασκευή στις 2 Αυγούστου με το γλέντι υποδοχής της Στέγης,
να καλέσουμε όλο τον κόσμο που θέλει να συμμετέχει. Θα είναι ένα ανοιχτό γλέντι για όλους. Όσο περισσότερη ενότητα μπορέσουμε να δείξουμε θα είναι καλό. Θα συνεχίσουμε το Σάββατο στις 3 του μηνός στο χωριό Αρμένιο. 4 του μηνός θα συμμετέχει το Εύρος Project στις εκδηλώσεις που πραγματοποιεί ο Κυπρίνος με τον Πολιτιστικό Σύλλογο εκεί εν ώψη των εορτών για τη μεταμόρφωση του Σωτήρος. Την Δευτέρα θα κάνουμε μία παρουσίαση, πολύ μικρή παρουσίαση, ίσα για να δώσουμε ένα στίγμα για το πώς πραγματοποιείται το έθιμο της Καμήλας στην Ινόη από τον Πολιτιστικό Σύλλογο Τα Αμπέλια και με γλέντι στο πρώην 5ο Δημοτικό Σχολείο. Την επόμενη μέρα, την Τρίτη στις 6 του μηνός, θα βρεθούμε στο Διδημότυχο, στο χωριό Χιονάδες. Εκεί οι κυρίες θα παρουσιάσουν κάποια από τα έθιμα τα οποία προηγούνται του γάμου, του αραβώνα και του γάμου, όχι ακριβώς του γάμου, αλλά τα προεόρτια. Υπάρχει και μία προσέγγιση από συλλόγους του Διδημοτήχου για να βοηθήσουν στην προσπάθεια αυτή. Την Τετάρτη θα γνωρίσουν την παράδοση των Αρβανιτών στο Χιμώνιο. Την Πέμπτη θα είναι στο χωριό Κουφόβουνο, όπου θα υπάρχει και μία σύναξη γκαϊντατζίδων. Εκεί θα επισκεφτούν και τη λογογραφική έκθεση που υπάρχει. Την Παρασκευή θα τους φιλοξενήσει η Νέα Βίσα. Να θυμίσω ότι την προηγούμενη φορά υπήρχαν άνθρωποι οι οποίοι μέσα από την καρδιά τους ενημερώσαν και εξηγήσαν πάρα πολλά πράγματα. Έχουμε την πεποίθηση ότι θα επισκεφτούν και το Μουσείο του Καραθεοδωρή. Το Σάββατο θα συμμετέχουν στο αντάμωμα που θα γίνει στον Πεντάλοφο και θα κλείσουν το γλέντι τους με την επίσκεψή τους στον τόπο μας, στο χωριό Ασβεστάδες, το οποίο έχει προσφέρει πάρα πολλά στην πολιτιστική κουλτούρα και διαφημίζει τον τόπο μας σε όλη την Ελλάδα. Ασβεστάδες και Λίτσα Ουλιανούδη θα είναι η τελευταία του βραδιά.